Η έκθεση αυτή αναφέρεται στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής. Δηλαδή έχουμε διαφορετικές καλλιτεχνικές φωτογραφικές προσεγγίσεις από τον μουσουλμανικό κόσμο και τη Μέση Ανατολή, όπως είπαμε. Η έκθεση αυτή περιλαμβάνει 4 εκθέσεις φωτογραφίες και 3 βίντεο. Προσφέρει λοιπόν τη δυνατότητα να παρακολουθήσει κανείς αποσπασματικές ιστορίες που συνδιαλέγονται με την πραγματικότητα και το φανταστικό και, όπως είπα και προηγουμένως στην ομιλία, αναδεικνύει ουσιαστικά τη σχέση, αν θέλεις τη διαφορά αλλά και το πάντρεμα ανάμεσα στην τεκμηρίωση, δηλαδή στη φωτογραφία ντοκουμέντο και στην προσωπική μυθοπλασία, και ανάμεσα στην καταγραφή κάποιων γεγονότων και την παραγωγή νοήματος.